조선 측이 도발로 간주하는 미국 남자선 합동군사 연습을 중지하며 조선민주주의인민공화국에 대한 안전 담보를 제공하고 대화와 협상을 통한 관계 개선이 진척되는 데 따라 대조선 제재를 해제할 수 있다는 의향을 표명했습니다. Μην ξεχνάτε όμως κύριοι ότι ευρισκόμεθα προ ενός ασθενούς τον οποίον έχουμε επί της χειρουργικής κλίνης και τον οποίον εάν ο χειρουργός δεν προσδέσει κατά την διάρκεια της εγχειρήσεως επί της χειρουργικής κλίνης υπάρχει περίπτωση αντί δια της εγχειρήσεως να του χαρίσει την αποκατάσταση της υγείας να τον οδηγήσει εις τον θάνατον. Ηλία! Ρίχτω! Έχει δολώσει το μυαλό μου από σκοτάδι.